δορμήσει. Και από εδώ μωρή Κιώσα. Και από εδώ μωρή. Μωρή πατόγρια. Εσύ άντρας εδώ και Ούς μωρή πατσαβούρα. Άλλη μωρή πατσαβούρα. Και από εδώ μωρή. Και Ευαγγελώνα. Ούς μωρή. Κιώσα. Άντε. Άντε εσύ. Άντε παλιοπατσάβουρες. Παλιόγρια. Για ούς μωρή. Τι γίνεται εδώ, ποιες είστε εσείς? Κάτσε, δεν σου λέω, τι θέλετε? Μας έστειλε η νονέα σου να σου δώσουμε το απολάκι. Κατάλαβα, κατάλαβα. Φιλιά μου το χμούρο, βάσου μου, σε έτσι μου παιδάκι. Κάτσε καλά, μέσω απλώς χέρι. Άσε με σου λέω εσένα, άσε με. Αφού εσύ είσαι το πεπρωμένο μου, δεν γίνεται να σ' αποφύγω. Αχ, άντρα μου. Άσε με σου λέω. Άσε με. Μη μου πιάνεις τον κόλο μωρέ εσύ. Μωρή Αφροσίλη, πέτρα μωρή ο κόλος μου, πάρμαρο πεντελικό. Α, καλά.